βραβείο, η Ελλάδα το 22 νομίζω, το βραβείο για την 21, ναι. Γιατί δεν είχαν μειώσει τα ατυχήματα, ήταν όμως και το COVID που συνέβαλε σε αυτό, και ενώ υπάρχουν και νόμοι και το Υπουργείο, από ό,τι γνωρίζουμε μέχρι τώρα, σίγουρα έχει συμβάλει στο να υπάρξει στρατηγική για μείωση των ατυχημάτων μέχρι το 2030. Παρ' όλα αυτά, τα ποσοστά δείχνουν ότι είμαστε ακόμη πάνω από το μέσο όρο σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το θέμα λοιπόν της οδικής ασφάλειας δεν είναι μόνο οι στρατηγικές, δεν είναι μόνο οι χρηματοδοτήσεις, δεν είναι μόνο οι υποδομές. Είναι κάτι το οποίο νομίζω έχει υποστηρίξει πολύ σωστά και το Ίδρυμα Πάνος Μιλωνάς. Είναι θέμα κοινωνικής ευθύνης και είναι θέμα συμπεριφοράς και πολιτισμού. Και νομίζω ότι αυτό, αν το καταγράψουμε, όλοι μας όσοι οδηγούμε, νομίζω θα φέρει πολύ σημαντικές αλλαγές στην εφαρμογή και στην επιτυχία των στόχων του οράματος αυτού. Το 2023, και πάει και μέχρι το Μάιο του 2024, και φυσικά δεν λύγει εδώ, έχει κηρυχθεί το έτος δεξιοτήτων. Νομίζω λοιπόν ότι οι δεξιότητες και στην οδήγηση είναι κάτι το οποίο μπορεί να αναπτυχθεί, μπορεί να εμπνεύσει τους ιδιοκτήτες των αυτοκινήτων, τις σχολές οδηγών, όσους τέλος πάντων ασχολούνται σε αυτό το τομέα, το Υπουργείο, όλους, προκειμένου αυτό το κομμάτι των δεξιοτήτων να αναπτυχθεί και στην Ελλάδα ειδικότερα. Ένα άλλο θέμα που ήθελα να θέσω είναι η επικοινωνία και η διαφήμιση εντός εισαγωγικών, γιατί έχουμε δει ότι όσο πιο πολύ επικοινωνούμε και όσο πιο πολύ αναφέρουμε το πρόβλημα που δημιουργείται στους δρόμους με τα τροχαία ατυχήματα και πώς μπορεί να λυθεί, τόσο περισσότερο επιτυχάνουμε τη μείωση των ατυχημάτων. Άρα λοιπόν, ίσως και εσείς μπορείτε να κάνετε μια καμπάνια, κάνετε από ό,τι ξέρω, αλλά να γίνει ακόμη περισσότερο αυτή τη χρονιά και τις επόμενες, προκειμένου να αποφευχθούν όσο γίνεται και να επιτευχθεί η μείωση των ατυχημάτων και να επιτευχθεί όλοι μαζί να συμβάλλουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Έρχονται ευρωπαϊκές εκλογές τον Ιούνιο. Θεωρούμε ότι είναι καλό όλοι να συμμετέχουμε και να μην απέχουμε, διότι ειδικά το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει συμβάλει πάρα πολύ στα θέματα της οδικής ασφάλειας και όχι μόνο σε στρατηγικές, αλλά και με συγκεκριμένη νομοθεσία που αφορά, για παράδειγμα, τα διπλώματα οδήγησης, και αναμένεται σύντομα τώρα, σε αυτήν την ολομέλεια κιόλας, να ψηφιστεί η ανανέωση του ήδη υπάρχουσας οδηγίας για τα διπλώματα οδήγησης, γιατί η νομοθεσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση εγκρίνεται από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όποια νομοθεσία, και το Συμβούλιο. Άρα δηλαδή από τους ευρωβουλευτές που ψηφίζουμε εμείς άμεσα και από τους υπουργούς που είναι στο Συμβούλιο Μεταφορών, εν προκειμένου, και τους οποίους εμείς ψηφίζουμε μέσω της ψήφου που δίνουμε στην όποια κυβέρνηση. Άρα λοιπόν συμμετέχουμε σε όλα τα επίπεδα, και νομίζω με αυτό μπορώ να κλείσω. Το ερώτημά σας, κύριε Καπελάκη, ήταν αν είναι εφικτό να πραγματοποιηθεί αυτή η στρατηγική. Νομίζω, όπως είπα και στην αρχή, ότι είναι μια συνολική ευθύνη. Έχουμε όλοι ευθύνη. Εμείς που οδηγούμε στους δρόμους, το κράτος, το οποίο πρέπει να ενισχύσει είτε το Υπουργείο, είτε την τροχέα, με την κατάλληλη υποδομή, με κάμερες, με τεχνητή νοημοσύνη, με μία σειρά από δράσεις, γι' αυτό και ανέφερα ότι υπάρχουν χρήματα. Άρα είναι θέμα κράτους, είναι θέμα αστυνομίας και τροχέας, είναι θέμα των πολιτών. Είναι θέματα επίσης της τοπικής αυτοδιοίκησης και των περιφερειών. Είναι κάτι στο οποίο όλοι συμμετέχουμε. Δεν έχω να σας πω κάτι πιο συγκεκριμένο, γιατί νομίζω είναι μια συνολική ευθύνη, είναι κοινωνική ευθύνη, στην οποία εάν αυτοί οι δείκτες που ανέφερα, εάν το κράτος, εάν εμείς οι πολίτες συμβάλλουμε, θα το καταφέρουμε νομίζω. Φυσικά το ανθρώπινο λάθος είναι ανθρώπινο
μπορεί να αποφευχθεί εάν όλοι μας έχουμε αυτή τη συνείδηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Παλαιολόγου για την αναφορά όλων όσων γίνονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μας αφορούν και επηρεάζουν το μέλλον της ασφάλειας στις οδικές μετακινήσεις και στις συγκοινωνίες γενικότερα. Είναι ελπιδοφόρο το γεγονός ότι η Ελλάδα βραβεύτηκε και ότι έχουμε και τις λιγότερες κλήσεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δείχνει ότι σιγά σιγά... Έχουμε μικρότερο αριθμό κλήσεων. Ενώ, άρα δηλαδή δεν παίρνουμε αρκετά πρόστιμα. Ναι, θέλω να πιστεύω ότι αρχίσαμε να συμμορφωνόμαστε, διότι όχι η αστυνομία δεν κάνει αρκετό έλεγχο. Λοιπόν, εγώ το πήρα από τη θετική πλευρά. Έτσι ακριβώς, είναι το πώς βλέπουμε το ποτήρι, μισοάδιο ή μισογεμάτο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Παλαιολόγου. Και το λόγο τώρα έχει ο κύριος Αναστάσιος Δραγωμάνοβιτς, ο οποίος είναι συγκοινωνιολόγος μηχανικός, επιστημονικός συνεργάτης του τομέα μεταφορών και συγκοινωνιακής υποδομής του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, που θα μας αναπτύξει το Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο Οδικής Ασφάλειας για το 2021 έως 30. Έχετε το λόγο, κύριε Δραγωμάνοβιτς. Καλησπέρα σε όλους. Να ξεκινήσω ευχαριστώντας τον κύριο Καπελάκη για την πρόσκληση και όλους εσάς για την παρουσία σας εδώ. Είμαι ο Τάσος Δραγωμάνοβιτς, είμαι επιστημονικός συνεργάτης στον τομέα μεταφορών και συγκοινωνιακής υποδομής. Ο κορμός της παρουσίασης αφορά το Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο 2021-2030 για την οδική ασφάλεια στην Ελλάδα. Με μια έτσι λίγο γενική εισαγωγή για τα οράματα οδικής ασφάλειας και για την τρέχουσα κατάσταση στην Ελλάδα μας σε σύγκριση και με την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποιοι είμαστε λοιπόν εμείς, καταρχήν? Εντασσόμαστε στον τομέα μεταφορών και συγκοινωνιακής υποδομής στη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Η ομάδα μας, το Παρατηρητήριο Οδικής Ασφάλειας, με επικεφαλή στον καθηγητή κ. Γιώργο Γιαννή, είναι ένα ερευνητικό κέντρο καινοτομίας και αριστείας στην οδική ασφάλεια με παγκόσμια αναγνώριση και με διεθνείς διακρίσεις. Και το όραμά μας είναι να βάλουμε και εμείς το λιθαράκι μας στη μείωση του αριθμού των οδικών ατυχημάτων και των παθόντων κυρίως στην Ελλάδα, στην Ευρώπη και γιατί όχι και παγκοσμίως. Με γνώμονα την επιστημονική υποστήριξη της λήψης αποφάσεων για πολιτικές δράσεις και μέτρα οδικής ασφάλειας. Ακούμε για το όραμα 0. Τι είναι το όραμα 0? Το όραμα 0 λοιπόν είναι μια πολιτική ασφάλειας κυκλοφορίας που αναπτύχθηκε στα τέλη του 20ου αιώνα στη Σουηδία και εδώ είναι ευκαιρία να λύσουμε και μια έτσι, ευρύτερη παρεξήγηση παρανόηση που υπάρχει συχνά. Το όραμα 0 λοιπόν δεν πρεσβεύει τα μηδενικά τροχαία ατυχήματα. Ο στόχος του είναι η εξάλληψη των νεκρών και των βαριά τραυματιών σε οδικά ατυχήματα. Οδικά ατυχήματα πάντα θα συμβαίνουν. Σε κάποιες περιπτώσεις εξ αυτών θα υπάρχουν τραυματισμοί, δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι ποτέ κανένας δικυκλιστής δεν θα πέσει, ούτε ότι ποτέ κάποιος δικυκλιστής που δεν θα πέσει δεν θα έχει κάποιο τραυματισμό. Ο στόχος λοιπόν είναι να μην έχουμε νεκρούς και βαριά τραυματίες. Με βάση το όραμα 0, η ευθύνη για τα ατυχήματα και τους τραυματισμούς δεν βαρύνει μόνο τον χρήστη, αλλά κατανέμεται μεταξύ των διαχειριστών του συστήματος και των χρηστών του οδικού δικτύου. Η ευθύνη των χρηστών είναι να τηρούν τους κανόνες, θα κάνουν λάθη, τα λάθη είναι ανθρώπινα ή ενίοτε θα παραβιάσουν κάποιους κανόνες και εκεί έρχεται η ευθύνη των σχεδιαστών ή των διαχειριστών των οδών που θα πρέπει να διασφαλίσουν ότι αυτά τα λάθη, αυτές οι ανθρώπινες αποτυχίες δεν θα οδηγήσουν σε θάνατο ή σε σοβαρούς τραυματισμούς. Αυτή η φιλοσοφία του οράματος 0 έχει εξαπλωθεί, έχει φύγει πολύ πέρα από τα σύνορα της Σουηδίας, έχει υιοθετηθεί σε εθνικό επίπεδο και σε επίπεδο πόλεων, στην Ολλανδία, στην Νορβηγία, στο Ηνωμένο Βασίλειο, στον Καναδά, σε ορισμένες πολιτείες των ΗΠΑ και πλέον έχει υιοθετηθεί
πλήρως και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ κοντινή παρεμφερής φιλοσοφία με σχεδόν κατά πολύ μεγάλο ποσοστό κοινά σημεία είναι η προσέγγιση του ασφαλούς συστήματος, η οποία ξεκίνησε σαν όρος από την Αυστραλία και εκεί λοιπόν υπάρχει η αντίληψη, η αρχή ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθη, αυτά τα λάθη θα οδηγήσουν σε ατυχήματα. Ωστόσο, κανείς δεν πρέπει να πεθάνει να τραυματιστεί σοβαρά λόγω αυτών των λαθών. Η οδική ασφάλεια, επομένως, αποτελεί κοινή ευθύνη όλων όσων συμμετέχουν στο σύστημα οδικής κυκλοφορίας, και στους χρήστες λοιπόν, αλλά και στους σχεδιαστές, τους κατασκευαστές, τους λειτουργούς του οδικού συστήματος. Και ως σύστημα πρέπει να λειτουργήσει συμπληρωματικά, ώστε όταν κάποιο μέρος αποτύχει, αν ο χρήστης αποτύχει στη τήρηση των κανόνων, τα υπόλοιπα μέρη του συστήματος να τον προστατεύουν και να αποτρέπουν το θάνατο ή τον σοβαρό τραυματισμό. Πού βρισκόμαστε στην Ελλάδα? Αναγνωρίζετε ότι την τελευταία δεκαετία, 2010-2020, η Ελλάδα εμφάνισε μια πολύ εντυπωσιακή βελτίωση, την πιο εντυπωσιακή μέσα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πετυχαίνοντας μείωση του αριθμού των νεκρών, που είναι ο βασικός δείκτης αποτελεσμάτων της οδικής ασφάλειας, κατά 54%, πετυχαίνοντας έτσι το στόχο της μείωσης του 50%. Σε δευτερεύοντα αποτελέσματα, μείωση των οδικών ατυχημάτων κατά 39% και των βαριά τραυματισμών κατά 72%. Την πορεία τη βλέπετε και στο γράφημα στη διαφάνεια. Στο γράφημα στη διαφάνεια φαίνεται ακόμη ότι μετά το 2020 υπάρχει μια καταρχήν παγίωση του αριθμού των νεκρών και του αριθμού των ατυχημάτων στην Ελλάδα, σε αντίθεση με ό,τι συνέβαινε την προηγούμενη δεκαετία. Στεκόμαστε καλά στην Ευρώπη? Η απάντηση είναι όχι. Όπως υπόθηκε και προηγουμένως, ότι είμαστε κάπου λίγο χειρότερα από το μέσο όρο, είμαστε αρκετά χειρότερα από το μέσο όρο. Είμαστε στην 24η θέση, στοιχεία 2022, ανάμεσα στα 27 κράτη-μέλη. Έχουμε 61 νεκρούς ανά εκατομμύριο πληθυσμού, όταν ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 46. Το 2022, λοιπόν, στην Ελλάδα, με βάση προσωρινά δεδομένα της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής, καταγράφει